Σήμερα θα παίξουμε Yellow Level Α1 και θα το τερματίσουμε. Λοιπόν, για να μην λέμε πολλά, ξεκινάμε να παίζουμε. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια βήματα. Όπα. Ξέρω πώς είναι αυτό. Υπάρχουν κάποια βήματα στο παιχνίδι. Πρέπει έτσι κι αλλιώς να τα κάνεις. Δεν σου αφήνει περιθώρια. Ωραία. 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 Τέλεια. Λοιπόν. Και τώρα θα ξεκινήσουμε. Θα πάμε στο σπίτι του γείτονα. Στο σπίτι του τρελού γείτονα, για να το πούμε πιο σωστά. Παιδιά, έρχεται. Θα πάμε μέσα. Οπα. Καθίστε παιδιά, γιατί είναι κοντά. Ωραία, ανεβήκαμε πάνω. Εδώ πέρα υπάρχει ένα καμπανάκι. Εδώ μια τάξη, θα πούμε μετά. Τέλεια. Κάπου εδώ είναι. Μπορώ άραγε να κλειδώσω την πόρτα. Γίνεται. Σε παρακαλώ, κάτω. Δεν το κάνεις. Δεν το κάνεις. Γιατί δεν το κάνεις. Με χαλάσω. Θέλω να πάρω. Όσο πιο γρήγορα μπορώ. Παιδιά, κάτι θα γίνει τώρα. Σίγουρα. Ελάτε. Έλα εδώ. Ωραία. Το φτιάρι δεν το χρειαζόμαστε πλέον. Τέλειο. Και ξανανεβήκαμε πάνω. Τώρα θα πάμε στην τάξη. Να δεν κλείσουμε την πόρτα καλύτερα. Ναι. Και έχουμε τη δασκάλα, γιατί χωρίς τη δασκάλα σας πετάνε αυτά τα πράγματα και δεν σας αφήνει να βάλετε τα κομμάτια εισαγωγικά εδώ στον πίνακα. Να λύσετε και καλά τις ασκήσεις, τις κυρίως από εδώ. Και μας δίνει ένα όπλο, λοιπόν. Το όπλο αυτό το χρειαστούμε σίγουρα. Πάρτε να, αυτό. Εδώ. Σίγουρα. Θα το βάλετε εδώ, με αριστερό κλικ και θα πατήσετε το κουμπί απλά. Μόλις το πατήσετε και αν το πατήσετε, το πάτησα, θα αρχίσετε να πυροβολάτε κάτι τέτοια μικρά. 3. Ωραία. Όταν πετύχετε 3 πατάτε για να βγείτε από το όπλο και παίρνετε ένα κλειδί. Αυτά εδώ οι αριθμοί είναι ανάποδα. Η λάμπα έχει τοποθετηθεί ανάποδα, δεν ξέρω τι σημαίνει. Πάντως δεν είναι 300, είναι 3. Και όταν κάνετε 3 ή 4 που δεν υπάρχει, θα σας δώσει σίγουρα το κλειδί. Ωραία, μόλις το πάρετε δεν σας νοιάζει που θα πάει. Εδώ θα χρειαστείτε κάτι άλλο. Θα χρειαστείτε κάτι που υπάρχει εδώ μέσα. Αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό το πράγμα εδώ είναι για να σπάσετε. Όπα. Τους τείχους. Τα τούβλα αυτά. Λειτουργεί κάπως σαν κομπρεσέρ. Νομίζω. Ωραία. Και μόλις το κάνετε αυτό και υπάρχει περίπτωση να περάσετε μέσα από τα τούβλα. Ναι, υπάρχει. Μπαίνετε εδώ. Τι είναι αυτό.
Η κούκλα σας εμποδίζει σίγουρα. Πού πήγε? Κάπου πήγε. Να το. Υπάρχει ένα κλειδί εδώ. Κοιτάξτε, υπάρχει τρόπος να το τερματίσετε πιο εύκολα. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν έχει καμία δυσκολία. Εδώ μέσα. Εδώ και εδώ. Εδώ υπάρχει ένα άλλο κλειδί. Λοιπόν, και τα δύο κλειδιά κάνουν το ίδιο πράγμα. Ανοίγουν την πόρτα κάτω. Απλά εγώ θέλω να δείτε ότι υπάρχουν και οι δύο περιπτώσεις. Ωραία. Τώρα παιδιά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δεν βρίσκεται εδώ. Δεν είναι εδώ. Ωραία. Μπαίνετε μέσα στο γκαράζ και παίρνετε ένα σφυρί. Ή στην κρεβατοκάμαρα παίρνετε κάτι άλλο. Λέγεται crowbar. Κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά με το σφυρί. Ωραία, και μόλις βγάλετε τις βίδες με το αριστερό κλικ. Ωραία. Και τα δύο κλειδιά κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και αυτό το ξεκλειδώνει και το άλλο. Και μόλις τερματίσαμε το παιχνίδι. Έχει ένα περίεργο τερματισμό η αλήθεια. Δείχνει ότι μας θα βρει ζωντανούς για κάποιο τρόπο. Και δεν ξέρουμε τι έχει μέσα αυτή η πόρτα. Παρ' όλα αυτά το τερματίσαμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Subscribe, like.